Ο ένας Θεός και ο σκοπός της ζωής. Φανταστείτε μια σειρά από βαριές πέτρες που γέρνουν η μία πάνω στην άλλη. Αν κάθε πέτρα στηρίζεται σε αυτήν που βρίσκεται πίσω της και η από πίσω της στηρίζεται επίσης σε μία άλλη, όλες οι πέτρες θα πέσουν. Για να παραμείνουν όλες όρθιες, πρέπει να υπάρχει κάτι στο τέλος που δεν στηρίζεται σε τίποτα. Κάτι αρκετά ισχυρό για να κρατήσει τα πάντα ψηλά. Κάτι που στέκεται από μόνο του και δεν εξαρτάται από τίποτα άλλο. Τα πάντα στο σύμπαν είναι σαν αυτές τις πέτρες. Όπως ακριβώς κάθε πέτρα στηρίζεται σε άλλες πέτρες για να παραμείνει όρθια, έτσι και το κάθε τι στο σύμπαν χρειάζεται πολλά άλλα πράγματα απλώς για να συνεχίσει να υπάρχει. Εξαρτάστε από τον αέρα, το νερό και την τροφή. Η τροφή εξαρτάται από τη γη, τη βροχή και τον ήλιο. Ο ήλιος εξαρτάται από φυσικούς νόμους. Οπουδήποτε κι αν κοιτάξετε, ένα πράγμα εξαρτάται από πολλά άλλα πράγματα. Η επιστήμη περιγράφει αυτές τις συνδέσεις πολύ καλά, μας λέει πως ένα πράγμα εξαρτάται από ένα άλλο. Αλλά δεν εξηγεί γιατί ολόκληρη η σειρά από πέτρες στέκεται όρθια εξ αρχής. Δεν απαντά στο ερώτημα τι είναι αρκετά ισχυρό για να συγκρατεί τα πάντα. Για να το κατανοήσουμε αυτό, πρέπει να κοιτάξουμε πέρα από την αλυσίδα των εξαρτώμενων πραγμάτων. Πρέπει να υπάρχει ένα «ον» που συγκρατεί τα πάντα, αλλά δεν γέρνει και δεν εξαρτάται από τίποτα άλλο. Αυτό το «ον» που συγκρατεί τα πάντα, αλλά δεν κρατιέται από τίποτα άλλο, είναι αυτό που αποκαλούμε παντοδύναμος Θεός. Ο σκοπός της ζωής, έτσι ο παντοδύναμος Θεός δημιούργησε εμάς και τα πάντα γύρω μας. Αν κοιτάξουμε γύρω μας, βλέπουμε ότι τα πάντα έχουν έναν σαφή σκοπό. Ο ήλιος ζεσταίνει τη γη και ανυψώνει το νερό στον ουρανό, σχηματίζοντας σύννεφα. Ο άνεμος μετακινεί τα σύννεφα. Η βροχή από τα σύννεφα κάνει τα φυτά να μεγαλώνουν. Τα φυτά και τα ζώα παρέχουν τροφή στους ανθρώπους. Τίποτα στο σύμπαν δεν φαίνεται τυχαίο ή χωρίς σκοπό. Όταν ακόμα και τα άψυχα πράγματα έχουν σκοπό, προκύπτει ένα λογικό ερώτημα. Γιατί ο παντοδύναμος Θεός δημιούργησε τους ανθρώπους που ξεκάθαρα διαθέτουν το υψηλότερο επίπεδο νοημοσύνης και επίγνωσης? Για να απαντήσει σε αυτό το ερώτημα, ο Θεός έστειλε προφήτες για να μεταφέρουν το μήνυμά του στην ανθρωπότητα. Από τους προφήτες Αδάμ, Νόε, Αβραάμ, Μωυσή, Δαβίδ, Σολομώντα, Ιησού και Ιωάννη, μέχρι τον τελικό αγγελιοφόρο, τον ιερό προφήτη Μωάμεθ, ειρήνη σε όλους τους, κάθε προφήτης ήρθε με το ίδιο ξεκάθαρο μήνυμα. Ο Θεός δημιούργησε τους ανθρώπους για να τον λατρεύουν και να τον υπακούν, και αυτή η εγκόσμια ζωή είναι μια συνεχής δοκιμασία της υπακοής μας στον Θεό. Κάθε πράξη, λόγος, σκέψη και πρόθεσή μας καταγράφεται από αγγέλους. Η στιγμή του θανάτου είναι τότε που τελειώνει η δοκιμασία και αποκαλύπτονται τα αποτελέσματα. Όσοι έζησαν με πίστη στον παντοδύναμο Θεό και έκαναν ενάρετες πράξεις, επιτυγχάνουν στον παράδεισο για πάντα. Όσοι απίστησαν και απέρριψαν τον παντοδύναμο Θεό, θα υποστούν αιώνια τιμωρία στη φωτιά της κολάσεως. Πώς γνωρίζουμε την αλήθεια? Πώς ξέρουμε ότι ήρθαν οι προφήτες? Άφησαν πίσω τους θεϊκά βιβλία, τα οποία έλαβαν από τον Θεό. Όλα τα θεϊκά βιβλία αλλοιώθηκαν με την πάροδο του χρόνου, εκτός από το Ιερό Κουράν, το οποίο διατηρείται τέλεια μέχρι σήμερα, πάνω από 1400 χρόνια αργότερα. Αλλά πώς ξέρουμε ότι το Κουράν είναι πραγματικά από τον παντοδύναμο Θεό? Ας σκεφτούμε τα απαραίτητα χαρακτηριστικά του Θεού. Πρέπει να είναι άναρχος και ατελεύτητος, χωρίς αρχή και τέλος. Αν άρχιζε να υπάρχει, θα εξαρτιότανε από κάτι για να υπάρξει. Άρα δεν μπορεί να είναι εκείνο το «ον» που δεν εξαρτάται από τίποτα άλλο. Αν έπαβε να υπάρχει, τότε δεν θα μπορούσε να είναι το «ον» από το οποίο εξαρτώνται τα πάντα, διότι το έλος του θα σήμαινε ότι όλα τα άλλα φτάνουν σε ένα τέλος. Άρα ο Θεός δεν έχει αρχή και τέλος. Πρέπει να είναι ένας. Αν υπήρχαν δύο δημιουργοί, η βούληση του ενός θα περιόριζε τη δύναμη του άλλου. Και ένα περιορισμένο «ον» δεν μπορεί να είναι Θεός. Για παράδειγμα,
Αν ένας δημιουργός ήθελε να ανατείλει ο ήλιος και ο άλλος ήθελε να δύσει, μόνο ένας θα μπορούσε να πετύχει. Αυτός που αποτυγχάνει είναι ανίσχυρος και ένα ανίσχυρο όν δεν μπορεί να είναι ο Θεός από τον οποίο εξαρτώνται τα πάντα. Δεν γίνεται να μοιάζει με τη δημιουργία του με κανέναν τρόπο. Αν έμοιαζε, θα ήταν εξαρτημένος όπως αυτή και δεν θα μπορούσε να είναι το όν από το οποίο εξαρτώνται όλοι. Τώρα ρωτήστε τον εαυτό σας. Από όλους τους θεούς που λατρεύουν οι άνθρωποι, ποιος ταιριάζει σε αυτά τα λογικά κριτήρια? Είναι ο Θεός που έστειλε το Ιερό Κουράν. Στο κεφάλαιο 112, ο Αλλάχ λέει «Πες, αυτός είναι ο Αλλάχ, ο ένας. Ο Αλλάχ είναι αυθύπαρκτος. Δεν γέννησε, ούτε γεννήθηκε και δεν υπάρχει κανένας ίσος με Αυτόν. Ένας Θεός. Δεν χρειάζεται τίποτα. Τα πάντα χρειάζονται Αυτόν. Αιώνιος. Χωρίς γιο, χωρίς πατέρα. Εντελώς διαφορετικός από τη δημιουργία. Χωρίς συνέτερο, χωρίς ίσιο. Το Κουράν περιγράφει τον Θεό ακριβώς όπως απαιτεί η λογική ότι πρέπει να είναι. Αυτό δεν είναι σύμπτωση. Αυτό είναι απόδειξη ότι το Ιερό Κουράν είναι πράγματι το βιβλίο που στάλθηκε από τον δημιουργό του σύμπαντος, τον παντοδύναμο Αλλάχ. Η πρόσκληση σας προσκαλούμε λοιπόν στο Ισλάμ, στη λατρεία του αληθινού Θεού που δημιούργησε τους ουρανούς, τη γη και όλα όσα υπάρχουν. Δεν να εισέλθετε στο Ισλάμ. Πείτε απλώς με ειλικρίνεια, μαρτυρώ πως δεν υπάρχει Θεός άξιος λατρείας εκτός από τον Αλλάχ και μαρτυρώ ότι ο Μωάμεθ είναι ο αγγελιοφόρος του Αλλάχ. Ασχάντου αν λαλάχ ήλα Αλλάχ. Ασχάντου αννα Μουχάμενταν Ρασουλουλάχ. Αν κάνουμε λάθος, χάνετε 3 λεπτά. Αν έχουμε δίκιο, χάνετε τα πάντα, στην ατελείωτη μεταθάνατον ζωή, αν αποχωρήσετε. Η πόρτα για την αιώνια ευδαιμονία είναι ορθάνυχτη. Θα περάσετε μέσα.